Αυτή είναι τουλάχιστον η τοποθέτηση, μάλλον νομίζω και η βιογραφία σας. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό στους ασθενείς ότι μπορεί να μην βελτιώσουν πάρα πολύ τη μέγιστη ικανότητα, δηλαδή μπορεί να είχε 16 ml δεν είναι για τρέξιμο. Πολύ σημαντικό, γιατί αυτό που θέλουμε να υποστηρίζουμε είναι ότι η ποιότητα στα προγόνια του είναι ανεπίπεδα σκαλιά. Και τώρα μπορεί να πάμε στο μάγια και να πάει στο σπίτι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ή να μπορεί να βγει έξω, να πάει στο σινεμά, να πάει σε μια κάμπουνα. Αυτό που λέει είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χρησιμοποιούμε ευρέως, και θα φανεί μετά και σε διαφόρους που έχω ετοιμάσει, ότι η μέγιστη πρόσθεση οξυγόνου, η βεοτυπίσμου, έχει χρησιμοποιηθεί κατά κόρο για την αξιολόγηση των προγραμμάτων. Έχει μεγάλη σημασία, μπορεί να ενοποιήσει, είναι μια παράμετρος που κατά κάποιο τρόπο μπορεί να ανακεφαλαιώσει, να δείξει πολύ παραστατικά όλες τις πιθανότητες επιβίωσης. Αλλά στην πράξη μπορεί να μην δούμε καμία μεταβολή στην βιοτυπή και να δούμε σε άλλα πράγματα. Να δούμε στο έργο για παράδειγμα. Δεν είναι αυτό από μόνο του σημαντικό, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να δούμε την μέγιστη πρόσθεση οξυγόνου. Όταν κάνουμε τώρα 4 τετράλεπτα ή 3 τετράλεπτα, θα σου φτάσουμε τους ανθρώπους έτσι, με 3 λεπτά διάλειμμα. Εδώ θα κάνουμε μονόλεπτο, 6-7 μονόλεπτο, 1 λεπτό διάλειμμα. Κάνω μια άλλη διαφοροποίηση στο πρωτόκολλο. Πέρα από τη διάρκεια, εδώ θα κάνουμε 3 λεπτά διάλειμμα, ενεργητικό διάλειμμα. Θα κατεβάζει το διάδρομο ο κύριος Πάκης στα 4 χιλιόμετρα την ώρα ή σαν να περπατάει. Ενώ θα κάνουμε 1 λεπτό, ήδη το είδατε, παθητικό διάλειμμα. Συνήθως, άμα έχω μικρούς χρόνους άσκησης με μικρούς χρόνους διαλύματος, μπορείς να κάνεις παθητικό διάλειμμα. Γιατί ώστε να αλλάξεις τις επιβαρύνσεις